Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like, και θέλω για μία ακόμη φορά έτσι να το υπογραμμίσω αυτό, ότι το τελευταίο καιρό πραγματικά μέσα από τα σχόλιά σας εισπράττω πάρα πολύ αγάπη και φυσικά είμαι ευγνώμων γι' αυτό και σας την ανταποδίδω στο έπακρο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο, και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα, και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Ανοίγουν οι χρόνοι και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς, και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σε 24 ώρες θα έχεις μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Και εύχομαι για όλες και για όλους σας να είναι καλοί και ευλογημένοι. Και μία και πολλές, καλές να είναι και ας έρθουν όσες θέλουν. Σήμερα, επειδή έχω ξετρελαθεί το τελευταίο καιρό με τις υπέροχες εικόνες που έχω ανακαλύψει και μπορώ ώρες να χάνομαι να τις ψάχνω, να τις κοιτάω, θα επιλέξετε μαγικό σεντούκι. Ο καθένας σας ό,τι του αρέσει. Όπως το κάνουμε πάντοτε, θα βάλουμε τα 3 στη σειρά και μετά ένα πριν από κάθε άνοιγμα. Πάμε λοιπόν να τα δείτε, να επιλέξετε. Αν δεν σας φτάνει ο χρόνος, μπορείτε να πατήσετε παύση στο βίντεο και να περάσουμε στο πρώτο μας άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας βίντεο, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά, και πάμε με μεγάλη αγωνία εδώ παρέα να δούμε τη μεγάλη έκπληξη που έρχεται σε 24 ώρες, και αν δεν είναι και 24 και είναι 48 δεν μας πειράζει πάλι, έτσι. Σημασία είναι, έχει να έρθει και να είναι καλή και ευλογημένη. Ωραιότατα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? 6 πεντάκτηνα. Εδώ δεν είναι έκπληξη, έτσι για να ακριβολογούμε. Είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται στο Δούνε και Λαβίν, συγγνώμη, στις ισορροπίες. Τα εξάρια θέλουν να φέρνουν ισορροπία, αρμονία. Αυτές είναι οι κύριες ερμηνείες τους, και ίσως είναι ένα μήνυμα για κάποιους από εσάς, ότι προσέχετε ούτως ώστε οι σχέσεις σας να είναι ισορροπημένες, να παίρνετε, να δίνετε και να παίρνετε, ή να παίρνετε και να δίνετε, ή δίνετε μόνο. Γιατί εκεί τα πράγματα γίνονται δύσκολα, και γίνονται δύσκολα από την άποψη του ότι οι άνθρωποι, δυστυχώς, δεν έχω καταλάβει ακόμα γιατί συμβαίνει αυτό, όσο περισσότερο τους δίνεις, τόσο περισσότερο ζητούν, σε θεωρούν δεδομένο και ούτω καθεξής. Και στο τέλος μπορεί να σε βαρεθούν κιόλας. Κάτι πάρα πολύ σύνηθες. Οπότε, ίσως εδώ να είναι ένα μήνυμα για κάποιους από εσάς. Τώρα, μπορεί να δηλώνει, γιατί είναι μια κάρτα έτσι πολύ στενά συνδεδεμένη με την προσφορά, παύλα φιλανθρωπία. Δεν μου αρέσει βέβαια, παρόλο που η λέξη σαν λέξη
Είναι εξαιρετική, έτσι, φιλανθρωπία. Ο φίλος, αυτός που αγαπάει τον άνθρωπο, αλλά το θέμα είναι ότι έτσι όπως έχει φτάσει στις μέρες μας, έχει μία υποτιμητική έννοια. Γι' αυτό μου αρέσει καλύτερα να λέω βοήθεια ή ό,τι άλλο. Μοίρασμα είναι λοιπόν μία κάρτα η οποία συνδέεται με αυτό πολύ και με ιδρύματα και με οργανώσεις που προσφέρουν κοινωνικό έργο. Δεν ξέρω, μπορεί κάποια από εσάς να συμμετέχει σε μία τέτοια ομάδα, το οποίο το βρίσκω καταπληκτικό, έτσι. Αν το κάνετε, μπράβο σας και πολλά συγχαρητήρια. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε εδώ. Πολλές φορές λοιπόν, έτσι, γιατί εδώ μπορεί να έχουμε έτσι και ένα στοιχείο ωραίο έκπληξης, θετικότατης, για κάποιους από εσάς που μπορεί να ψάχνετε εργασία. Πολλές φορές μπορεί να προβλέψει η κάρτα αυτή πρόσληψη μετά από περίοδο ανεργίας. Οπότε, μια χαρά, έτσι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Μακάρι. Πολύ ζωηρές οι καρτούλες σας. Εδώ έχουμε τους εραστές, παιδιά. Έχουμε το ζώδιο των διδήμων. Βλέπετε εδώ την πολύ ιδιαίτερη απεικόνιση αυτής της κάρτας. Με τους δύο σκορπιούς. Και το θέμα λοιπόν εδώ είναι το εξής. Ότι ναι, μπορεί να αναφέρονται σε μια ερωτική σχέση. Οκ. Μπορεί να αναφέρονται σε μια αγάπη. Όμως κυρίως αναφέρονται στην σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Τη στιγμή δηλαδή εκείνη που κάποιος πρέπει να πάρει μια πολύ σημαντική απόφαση ζωής. Και συνήθως αυτή η απόφαση έχει να κάνει με ηθικά διλήμματα. Μεγάλη προσοχή λοιπόν, δεν ξέρω αν αφορά άμεσα εσάς ή κάποιο πρόσωπο δικό σας, γιατί είναι ένα κομβικό σημείο στη ζωή, είναι μάθημα. Έτσι, η συγκεκριμένη κάρτα είναι μάθημα, γιατί μας μαθαίνει την επιλογή. Τη σημαντική επιλογή, έτσι, εκείνη την ώρα που είναι η ώρα 0 που λέμε. Και λες, θα πάω από εδώ ή θα πάω από εκεί, γιατί μαζί θέλεις και τους δύο δρόμους να περπατήσεις, αλλά είναι αδύνατον. Δεν το πιστεύω σήμερα, έχει πάρα πολύ καιρό να συμβεί κάτι τέτοιο. Εγώ το απολαμβάνω, η αλήθεια είναι, γιατί πάντοτε το θεωρούσα πάρα πολύ σημαντικό την ώρα που ανακατεύουμε να πέφτουν κάρτες. Θεωρώ ότι είναι πιο δυνατά μηνύματα από αυτά που εγώ σας μεταφέρω, ότι είναι καθαρά συμπαντικά και ότι πρέπει να τα λάβετε. Και πολύ πρόσφατα το διάβασα αυτό σε μία συνάδελφο στην Αμερική, σε ένα άρθρο που είχε γράψει και πραγματικά χάρηκα πολύ. Λοιπόν, που συμφωνούμε δηλαδή. Βασίλισσα Πεντάκτηνο, παιδιά, εδώ έχουμε το ζώδιο του εγώ καιρού, αλλά έχουμε έτσι κι αλλιώς μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Εδώ μπορεί να έχουμε το στοιχείο της πολύ ευχάριστης έκπληξης, να ξέρετε, γιατί μπορεί και πάλι έχουμε οικονομικό, έτσι. Λοιπόν, μπορεί να αναφέρεται στο ότι κάποια μπορεί να κάνετε επιχείρηση, μπορεί να κληρονομήσετε κάτι, να βρείτε μια πολύ καλή εργασία, με σταθερότητα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι εδώ έχουμε γη, άρα έχουμε θεμελίωση, έχουμε σταθερότητα και όλα αυτά τα υπέροχα. Οπότε είμαστε πάρα πολύ καλά εδώ και στις σχέσεις της βεβαίως, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, είναι ρεαλίστρια, βρίσκει τις λύσεις, βρίσκει πρακτικές λύσεις και με αυτόν τον τρόπο φροντίζει και τους ανθρώπους της, έτσι, με έναν πρακτικό τρόπο.
Όχι με έναν, με πολλούς. Λοιπόν, για να δούμε, θα ανοίξουμε καμιά κάρτα κανονικά ή θα πέφτουν όλες σήμερα, για να δούμε. Δική σας καρτούλα εδώ ρε παιδιά, το 10 κούπα. Φοβερό. Φοβερό όμως. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Υπέροχη κάρτα. Το 10 κούπα είναι η κάρτα η οποία συνδέεται πάρα πολύ με το υψηλότερο σημείο των συναισθημάτων, γιατί είμαστε σε ένα δεκάρι και υπάρχει ωριμότητα, υπάρχει ολοκλήρωση. Έτσι τα δεκάρια φέρνουν ολοκλήρωση, κλείνουν κύκλους και βεβαίως οι κύκλοι δεν κλείνουν πάντοτε αρνητικά, κλείσαμε τον κύκλο πάει. Κλείνουν κύκλους με την ολοκλήρωση, με την χαρά, με την ευτυχία, με οτιδήποτε θετικό. Επίσης και πέρα από τα αισθηματικά, είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται και με την οικογένεια βεβαίως, πέρα όμως από αυτά αναφέρεται και σε ένα όνειρο το οποίο γίνεται πραγματικότητα. Και βέβαια θέλω οπωσδήποτε να διευκρινίσω, όπως το κάνω πάντοτε, τα όνειρά μας μπορούν να γίνουν πραγματικότητα όταν εργαζόμαστε για αυτά. Αν περιμένουμε να μας έρθουν, να μας χτυπήσουν την πόρτα, γεια σου, είμαι το όνειρό σου, δεν γίνεται. Καλά θα ήταν, πάρα πολύ καλά θα ήταν. Λοιπόν, εξαιρετική η κάρτα σας, σας την εύχομαι ολόψυχα, πάρα πολύ ωραία κάρτα έχετε. Και πάμε να δούμε. Για να δούμε ρε παιδιά, τι άλλο. Βασίλισσα Μπαστούνη. Παιδιά και γρήγορα, δεν ξέρω γιατί έχω την εντύπωση ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ ευχάριστη επαγγελματική ιστορία, επαγγελματικά οικονομικά. Θα πάρετε προαγωγή, εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού, έτσι. Θα πάρετε προαγωγή, γιατί είναι αρχηγός αυτή, είναι ηγέτης, έχει τεράστιες ικανότητες να οδηγεί την ομάδα της, να εμπνέει την ομάδα της, είναι πρωτοπόρος, της αρέσει πάρα πολύ να δοκιμάζει καινούρια πράγματα. Οι καινοτομίες, η πρωτοπορία, τα πάντα όλα αυτά την ενθουσιάζουν. Μία γυναίκα ή άντρας, δεν έχει σημασία, με πολύ πάθος, με όραμα και το 9 κούπα που ακολουθεί είναι μία κάρτα αυθονίας, χαράς, καλοπέρασης, απολαμβάνω τη ζωή. Έχω φτιάξει πάρα πολύ ωραία τη ζωή μου και πραγματικά φροντίζω τον εαυτό μου, φροντίζω το χώρο μου και όλα πάνε τέλεια. Και έχω αυτή την αίσθηση, έτσι, ότι κάτι συγκλονιστικό όμως, δηλαδή όλες οι κάρτες μέχρι στιγμής είναι πάρα πολύ θετικές παιδιά. Και η Πότης Μπαστούνη, μάλιστα, ορίστε, πολύ φωτιά έχουμε, εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, πάρα πολύ ωραία. Και έχει και το στοιχείο της έκπληξης, υπάρχει και στη Βασίλισσα Μπαστούνη και στον Υπότη Μπαστούνη, γιατί είναι κάρτες πολύ γρήγορης δράσης. Προσέξτε τώρα εδώ, έτσι, τυχαίο, δεν νομίζω. Είδατε τι σας λέω όταν αναφέρομαι στα συμπαντικά μηνύματα και πόσο σημαντικά τα θεωρώ. Λοιπόν, και έρχεται να επιβεβαιώσει και την αίσθηση που έχω ότι έχουμε να κάνουμε με επαγγελματικό-οικονομικά παιδιά. Να και μία δύναμη εδώ για να κλείσουμε και τα 3 ζώδια της φωτιάς, γιατί εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και φυσικά σας στέλνει ένα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δυνατό μήνυμα η συγκεκριμένη κάρτα, γιατί πάντοτε αναφέρεται στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Και σας λέει ότι μπορεί να
να το προσπαθείτε καιρό, να ψάχνετε, να κάνετε οτιδήποτε, αλλά αλλάζουν οι ενέργειες πάρα πολύ, παιδιά. Έτσι, και με τη Βασίλισσα Μπαστούνη και με τον Υπότη Μπαστούνη εκτοξεύονται οι ενέργειες, άρα πραγματικά έχετε να περιμένετε πολύ μεγάλες αλλαγές. Θα το ξαναπώ στα επαγγελματικά σας, εγώ θεωρώ ότι είναι. Εδώ, με τη δική σας κάρτα βάσης, με το 10 κούπα, είναι πολύ πιθανό, όπως ακριβώς απεικονίζεται εδώ, ένα ουράνιο τόξο που σχηματίζεται με 10 κούπες, να είναι αυτό που έρχεται στη ζωή σας και αυτό που εσείς επιθυμείτε να έρθει στη ζωή σας, έτσι, να βγει το ουράνιο τόξο. Και από ό,τι βλέπω εδώ, θα βγει το ουράνιο τόξο. Κοιτάξτε και εδώ που έχουμε τα φτερά του παγωνιού. Το παγόνι θεωρείται ένα εξαιρετικό σύμβολο, έτσι, και αυθονίας και πολλά άλλα. Λοιπόν, οπότε, ναι, εγώ εκεί το εντοπίζω, να εκμεταλλεύεστε εντός ή εκτός εισαγωγικών όλα όσα έχετε στα χέρια σας, δηλαδή γνωριμίες με ανθρώπους, αν ψάχνετε για εργασία εννοώ, έτσι. Λοιπόν, οποιαδήποτε γνωριμία κάνετε, μπορείτε να λέτε εγώ είμαι αυτός, αυτή, ξέρω αυτά, έχω δουλέψει τόσα χρόνια εδώ, τόσα χρόνια εκεί, έχω κάνει αυτό, εκείνο. Λοιπόν, γιατί όταν απομονωνόμαστε και κρυβόμαστε, δεν έχουμε, ρε παιδιά, και ελπίδες να γίνει κάτι, να ανοίξει κάτι. Σε κάθε περίπτωση είπαμε, οι ενέργειες αλλάζουν, παίρνουν μπροστά οι μηχανές, εκπλήξεις, αναπάντεχες πιθανότατα εξελίξεις, όλα είναι θετικά, δεν έχουμε αρνητικές κάρτες, να προσέχετε εδώ τις ισορροπίες. Είστε πάρα πολύ δυνατοί άνθρωποι και θεωρώ ότι θα σκίσετε όσες και όσοι επιθυμείτε μια τέτοια ωραία επαγγελματικό-οικονομική έκπληξη. Και με τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, που είναι άλλη μια καρτούλα που πετάχτηκε, δεν αποκλείω καθόλου ακόμα και την περίπτωση της κληρονομιάς ή να σας μεταβιβάσει κάποιος γονέας ένα κίνητο. Γιατί όχι, με το καλό όλα αυτά τα υπέροχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω όλες και όλοι να είστε καλά και για πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η ευχάριστη έκπληξη εντός 24 ώρων, αλλά είπαμε και λίγο παραπάνω να είναι, αρκεί να είναι ευχάριστη. Οχτώ πεντάκτηνο. Είναι κάρτα βάσης, δική σας κάρτα. Θεωρώ λοιπόν ότι αρκετές τουλάχιστον και αρκετοί από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί σας ενδιαφέρει μία επαγγελματική εξέλιξη. Η επαγγελματική έκπληξη είναι αυτό που επιθυμείτε, τουλάχιστον κάποιοι, και κρίνοντας από την κάρτα βάσης. Και να πούμε εδώ ότι είναι η κάρτα μία από τις κάρτες της υπομονής, που λέει ότι θα πρέπει να περιμένεις ακόμα, υπάρχουν στάδια. Βέβαια, επειδή είναι δική σας κάρτα, μπορεί να δείχνει την κούρασή σας. Μάγος. Καταπληκτική κάρτα, έτσι, όταν έχουμε τέτοιου είδους ανοίγματα, από μένα για σας προσωπικά και δεν αναφερόμαστε σε κάποιο τρίτο πρόσωπο. Λοιπόν, ο μάγος εδώ έρχεται να σας υπενθυμίσει την απεριόριστη δύναμη που έχετε, τις δυνατότητές σας, τις ικανότητές σας, ότι μπορείτε να πετύχετε ό,τι θέλετε όσον αφορά εσάς προσωπικά. Τώρα, επίσης, σας λέει ότι οποιαδήποτε δημιουργική εργασία ευνοείται πάρα πολύ με την εμφάνιση του μάγου, αρκεί να έχετε την πρόθεση να
κάνετε οτιδήποτε δημιουργικό και ακόμη, τώρα έχω ξεχάσει τι ήθελα να πω, εντάξει, ναι, είναι τόσες έτσι πετάγονται σκέψεις μες στο μυαλό μου και λογικό είναι να συμβαίνει και αυτό. Ο μάγος λοιπόν σας δίνει απεριόριστες δυνατότητες, μάλλον δεν σας τις δίνει, σας υπενθυμίζει ότι τις έχετε και ότι πρέπει να τις χρησιμοποιήσετε. Φέρνει διάβγεια στο μυαλό, είναι η στιγμή που μπορείτε ένα όνειρό σας να ξεκινήσετε να το κάνετε πράξη. Πολύ σημαντική στιγμή λοιπόν, έτσι. Άσος μπαστούνι, wow, να το παιδιά. Δεύτερη φορά έχουμε αναφορά σε δημιουργικότητα, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, θα κάνω αναφορά και στην ερωτική πλευρά εδώ του άσου μπαστούνι, αλλά επειδή δεν ξέρω, έχω την αίσθηση ότι πάλι εδώ έχουμε επαγγελματικό, όπως και στο πρώτο άνοιγμα, θα εστιάσω ιδιαιτέρως στο επαγγελματικό. Ο άσος μπαστούνι λοιπόν, που είναι ο άσος της δημιουργικότητας, και αυτό λέει, θέλω να δημιουργήσω, θέλω να κάνω πράγματα όμορφα, δημιουργικά, και οι ενέργειες του είναι το πάθος, ο ενθουσιασμός, η ένταση, η αγάπη για τη ζωή, όλα αυτά στη θετική τους μορφή. Και παρόλο που είναι άσος και οι άσοι δεν μπορεί να φτάσουν πολύ μακριά, δηλαδή να σου πούν τι θα γίνει, ξέρω εγώ, μετά από 6 μήνες. Είναι το άνοιγμα, είναι το ξεκίνημα για οτιδήποτε. Όμως αυτός ο άσος λέει μπορείς να το πετύχεις. Ό,τι δημιουργικό και αν θέλεις να κάνεις. Οπότε βλέπετε εδώ έναν απόλυτο συντονισμό στις ενέργειες και στο ερωτικό κομμάτι αναφέρεται στην ερωτική συνέβρεση. Αυτό. Ή στη σύλληψη παιδιού επίσης. Λοιπόν, 4 μπαστούνι, wow, παιδιά, κάτι θεμελιώνεται, έτσι. Κάτι θεμελιώνεται. Είναι καταπληκτική η κάρτα. Όσες δηλαδή έχουμε ανοίξει, η πιο υποτονική, να πω, είναι η δική σας, να ξέρετε. Όχι ότι είναι αρνητική, έτσι, απλώς είναι αυτό κάποιες φορές που κουραζόμαστε, κάνουμε κάτι και θέλουμε μάλλον κάτι και περνάει καιρός και περνάει καιρός και αυτό το κάτι δεν γίνεται και αρχίζουμε να έχουμε έναν εκνευρισμό, το οποίο είναι πάρα πολύ λογικό, αλλά εδώ οι κάρτες είναι εξαιρετικές, δηλαδή εδώ το 4 μπαστούνι που είναι κάρτα θεμελίωσης και αναφέρεται σε έναν κύκλο ο οποίος κλείνει, δηλαδή κάτι ολοκληρώνεται με θετικό τρόπο και ακριβώς γι' αυτό το λόγο η κάρτα σας καλεί σε γιορτές και σε χαρά. Έχει συνδεθεί και με το σπίτι, δηλαδή δεν αποκλείω καθόλου και κάποιοι ας πούμε να αγοράσετε ένα σπίτι, να μετακομίσετε, γιατί όχι. Με το γάμο επίσης, για όποιον ενδιαφέρεται, και γενικά αναφέρεται σε οτιδήποτε εσείς επιθυμείτε και με τη δική σας προσπάθεια αυτό θα πραγματοποιηθεί, και αυτό είναι, μπορεί να είναι μία καινούργια εργασία, ακόμη και αλλαγή καριέρας, εντελώς δηλαδή, αλλαγή καριέρας, ή μιας καινούριας σχέσης. Ό,τι και αν είναι, είναι τέλειο. Και εδώ μπορεί να έχουμε και το στοιχείο της έκπληξης, σε έναν βαθμό, έτσι, σε έναν βαθμό. 9 μπαστούνι. Το 9 μπαστούνι θεωρώ ότι είναι μία δική σας ενέργεια, έτσι μου ήρθε, έτσι θα σας το ερμηνεύσω. Ότι δηλαδή είστε άνθρωποι που έχετε κάνει μία... έχετε βαδίσει αρκετά σε αυτή τη ζωή, από τον άσο ή από το 0 του τρελού, αν θέλετε, της μεγάλης αρκάνας, μέχρι το 9 μπαστούνι. Είναι, έτσι. Όμως, επειδή έχουμε 9 και πάμε προς το 10, πάλι εδώ θα μιλήσω για ολοκλήρωση ενός κύκλου ζωής.
Το θέμα είναι ότι μπορεί να νιώθετε ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα, δεν θα το κάνετε γιατί τα εννιάρια, συγγνώμη, τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης και δεν υπήρχε και καμία περίπτωση έτσι κι αλλιώς με έναν άσο μπαστούνι και ένα 4 μπαστούνι. 7 μπαστούνι. Το 7 μπαστούνι σας λέει το εξής. Για κανέναν λόγο δεν θα φεύγετε από τη δύναμή σας. Δηλαδή, για να γίνω πιο κατανοητή, κοιτάξτε εδώ πέρα πώς απεικονίζεται το 7 μπαστούνι. Βλέπετε αυτός ο κροκόδιλος εκεί, έχει αυτό το ξύλο στα δόντια του, στο στόμα του, και εδώ πόσοι αντίπαλοι. Λοιπόν, δεν σηκώθηκε να φύγει, να το βάλει στα πόδια, μένει εκεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Εδώ λοιπόν είναι μία υπενθύμηση, αν και τυχόν είστε σε μία φάση που κάποιοι ίσως να θέλουν να σας πούν ότι αυτό δεν το κάνετε καλά ή ότι πρέπει να κάνετε εκείνο ή πρέπει να κάνετε το άλλο, το παράλληλο. Όχι, εσείς θα μείνετε στη δύναμή σας. Μάθετε να λέτε και όχι. Πάρα πολύ σημαντικό το να μάθουμε να λέμε όχι. Και 9 πεντάκτηνα. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ ότι έχει να κάνει με επαγγελματικό εδώ, έτσι. Δεν ξέρω αν θα είναι ακριβώς έκπληξη, αν θα έχει αυτό το στοιχείο της έκπληξης. Παρόλο που έχουμε και τον άσο μπαστούνι, που είναι μια κάρτα που θα μπορούσε να υπονοεί και την έκπληξη. Περισσότερο όμως, αυτό που βλέπω είναι ότι είστε άνθρωποι πάρα πολύ εργατικοί εδώ, καθόλου τυχαία δεν απεικονίζεται αυτή η κάρτα με τη μέλισσα, έτσι, και τα πεντάκτηνα εκεί οι κερίθρες, μέσα στις κερίθρες. Λοιπόν, πάρα πολύ εργατικοί άνθρωποι που προφανώς έχετε μία μακρά διαδρομή, κούραση, μπορεί κάτι να θέλετε πάρα πολύ, να μην γίνεται, όλο αυτό είναι πολύ φυσιολογικό και πολύ ανθρώπινο. Έρχεται όμως ένας μάγος εδώ και λέει ότι μην ανησυχείς. Μπορείς να το κάνεις, μπορείς να το πετύχεις. Έρχεται και ο άσος μπαστούνι, το επιβεβαιώνει. Έρχεται και το 4 μπαστούνι και το επιβεβαιώνει ακόμη περισσότερο. Οπότε, δηλαδή εδώ αυτές οι 3 κάρτες είναι καταπληκτικές. Και αυτές οι 2 θεωρώ ότι είναι κάποια, έτσι, γεγονότα τα οποία μπορεί να σας συμβαίνουν αυτή τη στιγμή και να σας έχουν κουράσει και αυτά τα ίδια. Δηλαδή, το να πρέπει εγώ να υπερασπιστώ τον εαυτό μου είναι κάτι που με κουράζει, ας πούμε, δεν είναι έτσι. Τώρα εδώ, με το 9 πεντάκτηνο έχουμε μία κάρτα η οποία δηλώνει έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος και αυτάρκης και έχει φτιάξει και πάρα πολύ ωραίο γύρω του το περιβάλλον, έτσι ώστε να νιώθει μέσα στο περιβάλλον αυτό ασφάλεια και σταθερότητα και σιγουριά, και φυσικά αυτό έρχεται και ως απόρρια μιας καλής οικονομικής κατάστασης. Οπότε εδώ, αφού είναι και η τελευταία μας καρτούλα, το κλείσιμό μας είναι με το 9 πεντάκτηνο, που είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, και για τα οικονομικά και για τα περιουσιακά, καθώς επίσης μας δείχνει έναν ολοκληρωμένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που και μόνος του ή και μόνη της μπορεί να περνούν πάρα πολύ καλά, χωρίς να εξαρτώνται από κανέναν, χωρίς να περιμένουν κάποιον να έρθει μέσα στη ζωή τους και να τους κάνει ευτυχισμένους. Και αυτό είναι πάρα πολύ υψηλό σημείο να φτάνει κάποιος από εμάς, γιατί δείχνει και αυτοπεποίθηση και συνειδητοποίηση. Εδώ, μάγος, ναι, έχω τη δύναμη και μπορώ. Λοιπόν, και μπορώ. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται και με τον κατ' επιλογή ενεργαίνει, γιατί έχουμε ένα εννιάρι, και τα εννιάρια στην Ταρό συνδέονται με τον ερημίτη,
Και η συγκεκριμένη κάρτα συνδέεται πάρα πολύ και με το κατ' επιλογή Εργένη ή Εργένισσα. Οπότε και το δικό σας το άνοιγμα το βλέπω αναφορικά με τα επαγγελματικά και δεν αποκλείω καθόλου και το στοιχείο της έκπληξης. Σφίξτε λίγο ακόμα τα δόντια, έτσι. Θεωρώ ότι η επιτυχία που περιμένετε ή ό,τι και αν είναι αυτό που περιμένετε είναι πολύ κοντά σας και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να κάνουμε το άνοιγμά σας, να δούμε ποια θα είναι αυτή η έκπληξη για σας. Στα δύο προηγούμενα ανοίγματα είχαμε επαγγελματικά. Κάρτα βάσης 7 πεντάκτηνο. Το 7 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται με την αναμονή και την υπομονή και πραγματικά, όπως το έχω ξαναπεί, στη συγκεκριμένη ταρό απεικονίζεται καταπληκτικά. Δηλαδή ο καλλιτέχνης, ο ζωγράφος, πάρα πολύ εμπνευσμένος, έτσι. Δηλαδή έχουμε εδώ την αράχνη και εδώ τα πεντάκτηνα. Και αυτό τονίζει ακριβώς το πόσο πολύ κάτι μπορεί να καθυστερεί. Και ναι, θα πρέπει να περιμένεις ακόμα. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό ακριβώς που περιμένετε. Θα το δούμε εδώ παρεούλα για να δούμε το στοιχείο της έκπληξης. Θα υπάρξει 10 σπαθί. Το 10 σπαθί είναι η κάρτα που δηλώνει τον πολύ μεγάλο πόνο, το συναισθηματικό πόνο, την προδοσία, έχει όλες αυτές τις ενέργειες πολύ ψηλά. Ευτυχώς βέβαια είναι δεκάρι και δηλώνει και το κλείσιμο ενός κύκλου πόνου, γιατί είναι, εδώ είναι αυτό που λέμε κυριολεκτικά έπιασα πάτο και πιο κάτω από τον πάτο δεν έχει. Από τον πάτο έχει, δίνω έτσι, βάζω τη δύναμή μου και πετάγομαι επάνω ξανά. Δεν ξέρω σε τι φάση ακριβώς είστε αυτή τη στιγμή και πόσο κοντά είστε στο να το ξεπεράσετε, αλλά μου φαίνεται ότι κάποιος έρχεται στη ζωή σας και θα το ξεπεράσετε πολύ γρήγορα. Υπότις κούπα. Εντάξει, super wow καρτούλα, καταπληκτική κάρτα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Και, καλά, και βασιλιάς κούπα, μάλιστα, εντάξει, ναι. Στα 3, τα 2 επαγγελματικά, να έχουμε και ένα αισθηματικό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το δικό σας, το δικό σας είναι αισθηματικό βλέπω εδώ και μάλιστα πολύ συναίσθημα ρε παιδιά. Κούπες, από υπότις γίνεται και βασιλιάς και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να δούμε γενικότερα τις εξελίξεις και κόσμος και θα σας αναλύσω μετά. Λοιπόν, για να δούμε τι γίνεται. Και κόσμος και άσος πεντάκτηνο, πολύ ωραία. Και βασιλιάς πεντάκτηνο, μάλιστα. Εδώ εσείς έχετε 2 βασιλιάδες, μάλιστα. Οι 2 βασίλισσες για τους κυρίους της παρέας. Οπότε, αγαπημένες και αγαπημένοι που κάτι περιμένετε εδώ, έτσι. Κάτι περιμένετε και εγώ σύμφωνα με την κάρτα αυτή εδώ, με το 10 σπαθί, θεωρώ ότι αυτό που περιμένετε έχει να κάνει με κάτι αισθηματικό, με έναν χωρισμό που έχετε βιώσει πιθανότατα. Μία δύσκολη σχέση θεωρώ, γιατί το 7 πεντάκτηνο μας δίνει κάποιες πληροφορίες αναφορικά με το είδος της σχέσης, ότι μπορεί να μην ταιριάζετε με αυτόν τον άνθρωπο, να μην είστε συντονισμένοι, να είναι άλλα τα δικά σας θέλω και άλλα τα θέλω της άλλης πλευράς.
Και φυσικά δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, αυτό σας έχει προκαλέσει πόνο. Ετοιμαστείτε όμως να ξανασηκωθείτε, παιδιά. Μπορεί αυτή τη στιγμή να είστε στα πατώματα, αλλά ετοιμαστείτε πάρα πολύ σύντομα να ξανασηκωθείτε, διότι έρχεται στη ζωή σας ο έρωτας. Και το πάρα πολύ εντυπωσιακό, ξέρετε, είναι το εξής, ότι οι κούπες ως στοιχείο που έχουν το νερό έχουν ροή, δεν είναι καθόλου σταθερές. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, αυτός ο υπότης, ο οποίος είναι τρυφερός, είναι ρομαντικός, είναι ευαίσθητος, είναι αυτό που λέμε ο άντρας παλαιάς κοπής ή γενικότερα ο άνθρωπος παλαιάς κοπής, όπως ήταν ο κόσμος παλιότερα, καλλιτεχνική φύση, αλλά κυκλοθυμικότητα επίσης. Τη μία στιγμή μπορεί να φαίνεται πάρα πολύ ερωτευμένος και την άλλη στιγμή απογοητευμένος, θλιμμένος και ούτω καθεξής. Το πάρα πολύ εντυπωσιακό όμως εδώ είναι ότι αμέσως μετά εμφανίστηκε ο βασιλιάς Κούπα, ο οποίος αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού, εδώ δεν έχει κυκλοθυμικότητα. Εδώ έχει σταθερότητα. Έχει όριμο συναίσθημα, σωστή διαχείριση του συναισθήματος, έχει πολύ μεγάλη εμπειρία και έχει ωριμότητα και ξέρει πότε να εκφράζει, πότε να μαζεύει το συναίσθημά του. Είναι ένας άνθρωπος με πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση, έτσι, πολύ μεγάλη ενσυναίσθηση, δηλαδή νοιάζεται τους ανθρώπους του. Και εδώ λοιπόν έχουμε μια εξαιρετική εξέλιξη αναφορικά από τον υπότη να πάμε στον βασιλιά. Και δεν ξέρω ρε παιδιά, έχετε ένα τόσο super wow άνοιγμα που ο κόσμος εδώ, που είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα, τον Ταρό, πραγματικά φαίνεται ότι θα νιώσετε την απόλυτη ολοκλήρωση με αυτόν τον άνθρωπο, σαν ένα όνειρο ζωής να πραγματοποιείτε. Και ξέρετε, πολλές φορές τα όνειρά μας δεν πραγματοποιούνται ακριβώς έτσι όπως εμείς μπορεί να τα έχουμε ονειρευτεί, να τα έχουμε σκεφτεί, αλλά μπορεί να πραγματοποιηθούν με έναν διαφορετικό τρόπο και εκεί λίγο να συνειδητοποιήσουμε ότι ναι, δεν είναι άσπρο μαύρο η ζωή. Άσος πεντάκτηνο, ένας εξαιρετικός άσος που μας δίνει κάποια στοιχεία εδώ, δηλαδή ότι μπορεί με αυτόν τον άνθρωπο να γνωριστείτε στον εργασιακό σας χώρο και σε κάθε περίπτωση είναι κάτι σοβαρό στη ζωή σας. Δεν είναι καθόλου μα καθόλου επιπόλαιο και κάτι περαστικό. Και η παρουσία των δύο βασιλιάδων επίσης δίνει βαρύτητα και δίνει μία άλλη κατάσταση πολύ πιο σοβαρή. Βασιλιάς πεντάκτηνο λοιπόν εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ταύρου και είναι πάρα πολύ σταθερός, καλά οικονομικά, περιουσιακά, πιστός, αφοσιωμένος. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πραγματικά πάρα πολύ ωραίες ενέργειες για ένα ερωτικό άνοιγμα, παύλα αισθηματικό, όπως είναι το δικό σας. Και η αλήθεια είναι ότι περισσότερο είναι αισθηματικό παρά ερωτικό. Και νομίζω ότι από εκεί θα έρθει η έκπληξη, παιδιά. Από εκεί θα έρθει η έκπληξη. Θεωρώ ότι είναι κάτι καινούριο. Κάτι καινούριο. Γιατί καταρχάς δεν έχω πουθενά καμία ένδειξη επανασύνδεσης, καμία απολύτως, καμία κάρτα που να με οδηγήσει προς τα εκεί. Και πιστεύω ότι επίσης ένα άλλο στοιχείο, πέρα από τα ζώδια που έχω πει Ιχθύς, Σκορπιός και Ταύρος, πέρα από τα ζώδια λοιπόν, θεωρώ ότι στον εργασιακό σας χώρο θα γίνει γνωριμία. Δεν είναι απαραίτητο ότι και καλά και ντε είστε συνάδελφοι, δουλεύετε μαζί. Όχι. Μπορεί να πάτε με μία φίλη, με ένα φίλο, να πιείτε ένα καφέ. Και να γνωριστείτε.
να είναι ο ιδιοκτήτης του καταστήματος, η ιδιοκτήτρια. Κάτι που σχετίζεται με την εργασία σας. Επίσης να σας πω ότι εδώ λίγο θα δοκιμαστεί η υπομονή σας με τον Άσο Πεντάκτηνο, γιατί είναι μια κάρτα πολύ αργών εξελίξεων, από την άλλη όμως σας φέρνει και σταθερότητα. Είναι, όπως σας είπα εδώ, και με το Βασιλιά Πεντάκτηνο έχουμε σταθερά, θεμελιωμένα πράγματα. Δεν υπάρχει επιπολαιότητα, δεν υπάρχει το εφήμερο, το περιστασιακό, τίποτα. Τα πεντάκτηνα θέλουν εκεί. Αυτό που ξέρουν, αυτό εμπιστεύονται. Οπότε με το καλό, αγαπημένες και αγαπημένοι, να ορίσει αυτή η πάρα πολύ ωραία έκπληξη στη ζωή σας, γιατί πραγματικά σας το λέω άλλη μια φορά, ότι έχει εξαιρετικές ενέργειες και ποιότητες, άρα νομίζω ότι πραγματικά αυτή θα είναι μια σχέση ζωής για εσάς. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.